ενέργεια για όλους μας και θετική κίνηση για τον κόσμο. Αυτό που κάνουμε είναι πάρα πολύ μεγάλο έργο. Και λυπάμαι που δεν είναι εδώ ο κύριος Μιλωνάς, κυρία Βασούλα. Λοιπόν, εκ μέρους όλων μας, με πολύ πολύ αγάπη, στον μπαμπά Μιλωνά. Να τον χαιρόμαστε και του χρόνου. Και σε όλους τους μπαμπάδες που είναι εδώ και μας ακούνε. Μπαμπάδες, χρόνια πολλά να ζήσετε, βρε! Άντε, γεια! Ευχαριστούμε πολύ και τη Βάσια του Κυρκίλη. Ευχαριστούμε πολύ και τη Βάσια του Μιλωνά, η οποία ήρθε και πήρε μέρος του Γιώργου του Μιλωνά στο βραβείο. Ελπίζουμε την επόμενη φορά να τον δούμε από κοντά, γιατί έχουμε μάθει ότι είναι πάρα πολύ καλός φωτογράφος, ο οποίος θα θέλαμε πάρα πολύ να μας φτιάξει τα δικά μας σπίτια. Ευχαριστούμε πολύ για τον κόσμο που είναι κοντά μας. Ευχαριστούμε πολύ τα μαγαζιά που τα ενοχλήσαμε. Πιστεύω να τα ενοχλήσαμε ευχάριστα. Και ελπίζουμε του χρόνου να το κάνουμε μέσα στο Σύνταγμα. Ευχαριστούμε πολύ για όλο τον κόσμο. Για όλους τους πατέρες. Σας εύχομαι χρόνια πολλά. Κυρίως θέλω να πω στις γυναίκες. Για τους πατέρες που να χαίρονται και για τους πατέρες που έχουν κάνει. Είναι πολύ σημαντικό γιατί κάποια γυναίκα έχει κάνει... Πες μας κάτι για τον πατέρα. Τον θυμάμαι με λατρεία γιατί έχει φύγει από τη ζωή και είναι ο πατέρας μου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γυναίκες καλέντες. Πες μας κάτι για τον πατέρα. Θεωρώ τιμή να θυμάμαι τον πατέρα μου μέχρι το τέλος της ζωής μου, να τον θυμάμαι πάντα. Ελπίζω και τα παιδιά μου να θυμούνται εμένα. Για ό,τι τους κάνω, για ό,τι τους προσφέρω. Βάσια μου, κάτι για τον πατέρα. Ήταν πολύ σπουδαίος κύριε Παυλένη. Γίνεται το μαλάκα. Και προσπαθώ πάντα να τον μοιάξω. Είχαμε μεγάλη κόντρα με τον πατά μου. Είχα παράπονο, είχε κάνει 4 γιους και τελικά έβγαλε εμένα μετά από μεγάλη προσπάθεια. Αλλά εγώ πάλι ήθελα να μου εγώ. Άκου τώρα εσύ να τον λατρεύω ακόμα και τώρα. Και ελπίζω αυτή που είναι να είναι περήφανη. Όπως είμαι εγώ για αυτό. Εγώ είμαι σίγουρος ότι μου το ευχαριστούμε πολύ.